Λοιπόν, Gmail. Gmail. Α, οκ, thanks. Έτοιμο. Ναι, ναι. Εντάξει, μίλα, δεν προβλέπω. Όχι, όχι, όπως είναι. Ευχαριστώ. Απλά παίζει κανένα πυρουνάκι, κανένα τέτοιο. Ναι, ναι. Λοιπόν, chat, κάτσε λίγο να σας δείξω το email από την κλωτσιά. Κάτσε να δω μήπως φανεί κάτι. Όχι, zero. Ναι, ναι. Σας ευχαριστώ. Μισό λεπτάκι λίγο να τα βάλουμε αυτά από εδώ. Αυτό από εδώ. Αυτό από εδώ, να το βλέπετε. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. So, λοιπόν, chat, email από Kik. Φαίνεται για όχι. Ωραία, θα σου διαβάσω τώρα λίγο. We want to chat, to touch base regarding some recent activity on your channel during a review. To be exact, the violation question. Εδώ πέρα, άμα δείτε την πρώτη τελευταία σειρά, κάτσε να βάλω την καλή την κάμερα για να τα βλέπετε. Γιατί δεν κάνει focus στα γράμματα, ρε μαλάκα. Γιατί δεν κάνει focus στα γράμματα. The violation question. Γεια σας, παιδιά, τι λέει. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Στο Kik, ναι. Kik. Ναι, ναι. Να είστε καλά, παιδιά. To be exact, the violation to question is sleeping with partner income enabler. Και πιο κάτω έχει screenshot που κοιμάμαι και λέει additionally sleeping during live stream. Ξέρω εγώ, απαγορεύεται αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Και αυτό φαντάζομαι στο email μου ήρθε 2 φορές, ρε φίλε. Καλησπέρα, γεια σου, Κλαβαλβίδα. Λοιπόν, chat. Μισό λεπτάκι. Αυτό από εδώ. Αυτό από εδώ.